Ακούω τη φωνή κάθε μέρα στη δουλειά να εργάζεσαι σκληρά, το ενοικείο να βγει, να πληρώσεις τη ΔΕΔΙΕ και ό,τι σου έχει απομείνει στο σούπερ μάρκετ την Ιωδίνη. Κι αν δεν στα πάρουνε αυτοί θα στα φάνε γιατρέ. Ακούω τη φωνή που μου έλεγε παλιά, τρέξε τώρα γιατί αύριο θα είναι αργά. Λένε για την αλλαγή του κλίματος που φταίει αυτή, τα δάση αυτοπυρπολούνται και καμικάζι αποκαλούνται. Λένε και για τα λεφτά, τα λαμόγια είναι πολλά, σκάνδαλα οικονομικά σου έχουν πάρει τα μυαλά. Ακούω τη φωνή που μου έλεγε πάντα, άσε τις παρεκτροπές και κάψε πια τα σκάρτα. Μα δεν θα μάθεις ποτέ αμοιρεύτο χελαέ, όταν πας στην κάλπη πάλι και σταυρώσεις το καμάρι, η ιστορία θα επαναληφθεί και θα βρίζεις πάλι εσύ. Τη δουλειά σωστά δεν κάνει κι αν το βάλαμε τσοπάνι. Ακούω τη φωνή που μου λέγε ξανά, θάνατο στο σύστημα που σε κυβερνά. Πότε πια θα καταλάβεις, στη ζωή εσύ κουμάντο κάνεις, άσε πια τα κομματικά και τράβα στα οδοφράγματα τη ζωή σου για να ζήσεις, δίχως να ιεραρχήσεις, για τη λευτεριά σου να παλέψεις και τους εχθρούς της να τελέψεις. Ακούω τη φωνή που με φώναζε παιδί, μάνα είναι δύσκολη καιρή, είναι το μέλλον σου μακρύ, με αγώνα διαρκή, βάλε τον σκοπό μπροστά.